Καλημέρα. Με λένε Γρηγόρη Παπαχρήστο και είμαι ιδιοκτήτης του παιδικού σταθμού Παιδικά Χαμόγελα. Είχα ένα site παλιά, πριν το Μάιο που ξεκίνησε τη συνεργασία μου με τη Just in Time, το οποίο ήταν πάρα πολύ απλό. Δεν ήμουν πουθενά καταχωρημένος, απλά υπήρχε αυτό το πράγμα στο ίντερνετ. Το Μάιο, μέσα Μαΐου, κάναμε τη συνεργασία με τη Just in Time. Φτιάξαμε ένα καινούριο site το οποίο είναι πάρα πολύ καλό εμφανισιακά και μπήκα σε μηχανές αναζήτησης στο Google και έκανα και πληρωμένη διαφήμιση στο Google για 1,5 μήνα το καλοκαίρι, τον μήνα που με ενδιέφερε, όπου στόχευα μόνο στους πελάτες μου της Ηλιούπολης και μόνο αυτοί μπορούσαν να με δουν στο Google όταν ψάχνανε για ένα παιδικό σταθμό στην Ηλιούπολη. Αυξήθηκε η κίνησή μου περίπου 15 με 20% το μήνα Ιούνιο και Ιούλιο που κάνω τις εγγραφές μου. Συνέχισα αυτή τη διαφήμιση και το Σεπτέμβριο με ανάλογα αποτελέσματα και είμαι ικανοποιημένος από τη συνεργασία μου με την Just in Time και με τα παιδιά και με όλο αυτό το πράγμα που έχουμε στήσει. Και θα το συνεχίσω. Ευχαριστώ πολύ.